Πάμε στο Θέμη. Το θυμήθηκα. Και ήδη όταν μπήκα το ξέχασα λίγο και έφαγα μια φλασιά. Προσπαθώ, ρε παιδιά, μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε. Προσπαθώ να θυμηθώ ένα όνομα ενός μπαρ του Ξηρή παλιό. Ήταν γύρω στο 2001-2002 που ήταν από τα πιο γνωστά εκεί. Πώς λεγόταν στο Ξηρή. Τα έχουμε πει όλα εντωμεταξύ, δεν βρίσκουμε άκρη. Απλά ενημερώνουμε. Τι. Το έχω, αλλά θα το πω μετά για να μην θεωρηθεί διαφήμιση. Στείλτε μου μήνυμα, θα σκάσω. Με F ξεκινά, με φι. Δεν ξέρει. Φι. Πες το καλέ. Δεν υπάρχει τώρα. Δεν μου έρχεται. Τέλος πάντων, πάμε στο θέμα. Εγώ θα σε πάω σε κάτι άλλο, εντελώς διαφορετικό, αλλά που έχει να κάνει με το χώρο της διασκέδασης και που σίγουρα θα συζητηθεί και που δεν θα μείνει αξέχαστο. Εντάξει. Αφορά σε μια συνεργασία έκπληξη, μια συνεργασία ανάμεσα σε ένα πολύ μεγάλο όνομα, το μεγαλύτερο, το μεγαλύτερο όνομα της ελληνικής pop σκηνής, μουσικής, το Σάκη Ρουβά, και μια κυρία που ξεκίνησε από την υποκριτική, έχει περάσει και εξακολουθεί να βρίσκεται στο χώρο του τραγουδιού και έχει κάνει και μια πολύ πρόσφατη και άκρως επιτυχημένη και πολύ συζητημένη εμφάνιση και στην τηλεόραση. Σάκης Ρουβάς μαζί με την Πινελόπη Αναστασοπούλου, όπως αποκαλύπτει το mediastory.gr. Εδώ βλέπουμε και το σχετικό δημοσίευμα. Συνεργασία έκπληξη λοιπόν του Σάκη Ρουβά αμέσως μετά το Πάσχα με την Πινελόπη Αναστασοπούλου. Το νυχτερινό κέντρο στο οποίο τώρα εμφανίζεται ο Σάκης Ρουβάς με τους Ονειράμα και την Ελένη Φουρέιρα ρίχνει αυλαία το ερχόμενο Σάββατο στις 17 Μαρτίου. Έκλεισε, ναι, συγγνώμη. Εκ παραδρομής, εγώ επειδή σας αναφέρω ακριβώς το ρεπορτάζ και σας το διαβάζω, γι' αυτό και σας ανέφερα την ημερομηνία. Ο Σάκης όμως, και αυτό είναι το θέμα μας, δεν θα αφήσει παραπονούμενες τις θαυμάστριές του. Έτσι, σύμφωνα πάντα με το αποκλειστικό ρεπορτάζ του mediastory.gr, θα συνεργαστεί αμέσως μετά το Πάσχα σε νυχτερινό κέντρο με την Πινελόπη Αναστασοπούλου. Ωραία μου φαίνεται. Και τους Μαμασίτα on fire. Καταπληκτικό. Πολύ δυναμικό η Πινελόπη. σχήμα. Πάρα πολύ δυναμική συνεργασία. Και πολύ ταιριαστή. Πολύ ταιριαστή θα είναι, πιστεύω. Μ' αρέσει που πειραματίζεται έτσι ο Σάκης. Μπράβο του. Και στηρίζει και τις ωραίες παρουσίες στα νέα παιδιά. Μπράβο του. Η Πινελόπη μεταξύ όλο και καλύτερα πάει έτσι, στο θέμα της δουλειάς με το τραγούδι. Πάει πάρα πολύ καλά. Σούπερ. Ευχαριστούμε, Θέμη. Μήπως μπορούμε να έχουμε το όνομα του μπαρ.